Εδώ είναι Βαλκάνια και σημαίνει η λέξη Μπάλκαν όρος, βουνό στα τουρκικά και μάλιστα πολλά όρη στη σειρά, όπως ακριβώς είναι και η οροσειρά του Έμου. Στις πόλεις και στα χωριά της Χερσονήσου του Έμου συναντιόνται τα χρώματα διαφορετικών μουσικών παραδόσεων και δημιουργούν την πολύμορφη σύνθεση που λέγεται βαλκανικός ήχος. Τα χάλκινα μουσικά όργανα τα έφεραν στην Οθωμανική Αυτοκρατορία οι Γάλλοι, που ανέλαβαν να αναδιοργανώσουν τον τουρκικό στρατό. Οι δυτικές στρατιωτικές μπάντες αντικατέστησαν τους προαιώνιους ζουρνάδες, που μέχρι τότε συνόδευαν τις εκδηλώσεις του τουρκικού στρατού. Οι μουσικοί που μάθαιναν αυτά τα όργανα τα χρησιμοποιούσαν μετά στα γλέντια και στα πανηγύρια. Έτσι, από τα μέσα του περασμένου αιώνα, αλλά κυρίως τον αιώνα μας, οι οργανοπαίχτες και ιδιαίτερα οι τσιγκάνοι υιοθέτησαν τα χάλκινα πνευστά και τα προσάρμοσαν στις ανάγκες των δικών τους μουσικών παραδόσεων. Η μπάντα του Αδελφό Βαλκάνη έχει οικογενειακή παράδοση και ιδρύθηκε από τον πατέρα μας, τον Τάσο Βαλκάνη. Η ιστορία της είναι τουλάχιστον πάνω από 50 χρόνια. Βέβαια ο πατέρας μου σήμερα δεν υπάρχει, αλλά υπάρχουν συνεργάτες, ο αδελφός μου, και συνεχίζουμε την παράδοση της Δυτικής Μακεδονίας όσον αφορά τη δημοτική μουσική. Θέλω να μου πεις κάτι που θυμάσαι έντονα από τον πατέρα σου. Την επιμονή και την υπομονή που είχε να μας μάθει μουσική. Ήταν το μεγαλύτερο καλό που μας έκανε. Αυτό θυμάμαι και δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Στα τελευταία του πατέρας μου, και ενώ ήταν άρρωστος, βαριά άρρωστος, δηλαδή λίγες μέρες πριν πεθάνει, άκουσε κάποια κορνέτα. Η μπάντα του Δήμου που ήταν και αμέσως ο πατέρας μου ήταν κοντά στο σπίτι μας και κάποιο παιδάκι ανέβηκε στο βουνό και άρχισε να παίζει. Εμείς τον αφήσαμε τον πατέρα μου για λίγα λεπτά μόνο μέσα στο δωμάτιο που ήταν. Και όταν γυρίσαμε, ενώ δεν μπορούσε να μας πει κουβέντα, ούτε να σηκωθεί ούτε να κινηθεί, τον βρήκαμε όλος περίεργος. Τον βρήκαμε έξω από το δωμάτιο, άνοιξε την πόρτα, την μπαλκονόπορτα και βγήκε στο μπαλκόνι για να ακούσει το παιδάκι που έπαιζε κορνέτα. Ήταν δηλαδή το πάθος του και η αγάπη του μόνο η μουσική, φαντάζομαι. Ο Τάσος Βαλκάνης, διευθυντής της Φιλαρμονικής του Δήμου Φλόρινας και λαϊκός οργανοπαίχτης, γεννήθηκε το 1926 στο εμπόριο Κοζάνης. 45 μέρες πριν πεθάνει, ας πούμε, έπαιζε συνέχεια. Και ειδικά όταν ερχόταν και έπαιζε μαζί μας, παρόλο που ήταν βαριά άρρωστος, έπαιζε λες και ήταν κανένα παιδάκι.
Παίζαμε πάρα πολύ όρεξη και πολύ μεράκι. Δημιούργησε την πρώτη του μπάντα σε ηλικία 24 ετών. Έπαιξε μουσική σε αμέτρητους γάμους και πανηγύρια. Ξεκίνησα εγώ από μικρό παιδί με το τύμπανο και αργότερα όταν απολύθηκα από το στρατό έγινα μέλος της μπάντας των αδελφών Βαλκάνη. Και από τότε συνεχίζουμε μαζί να παίζουμε αυτά τα παραδοσιακά τραγούδια σε διάφορους γάμους, σε άλλους χώρους. Μ' αρέσει πολύ, ναι. Θα την κάνεις αυτή τη δουλειά? Θα την κάνω, ναι. Γιατί και σπουδάζω στο Νέο Θεσσαλονίκης. Γιατί μ' αρέσει και γι' αυτό το κάνω. Παίζετε καλά με τον κύριο Τάκη? Ναι, καλά, ναι. Συνεννοείστε? Συνεννοούμαστε πολύ, ναι. Παρότι έχετε τόσο μεγάλη διαφορά ηλικία? Δεν πειράζει, ξέρεις μουσική και αν σ' αρέσει μουσική. Συνεννοείς εύκολα. Ξεκίνησα από 13 χρονών. Είχαμε κάνει ένα συγκρότημα με τον πατέρα μου και με τον αδερφό μου. Κράτησε κανένα 5-6 χρόνια. Μετά πήγαμε διάφορα άλλα συγκροτήματα. Το 89 πήγα με τα παιδιά και από τότε παραμένω μαζί τους. Μεγάλωσα με αυτά τα τραγούδια και με ενδιαφέρει αυτή η παραδοσιακή μουσική να έχει και συνέχεια, να μην χαθεί μέσα στα ξένα τραγούδια. Ο λόγος που ασχολούμαστε και συνεχίζουμε την παράδοση της δημοτικής μουσικής είναι ότι πρώτα μας αρέσει, κατά κύριο λόγο. Και μας αρέσει γιατί στην περιοχή μας έχει συγκεκριμένα και πανέμορφα τραγούδια. Θα είναι ντροπή, ας πούμε, να λέμε ότι ξεχάσαμε την παράδοση. Εμάς μας αρέσει και την αναζητούμε και την παίζουμε και θα την παίζουμε. Και τα παιδιά μας θα τα μάθουμε, θέλουμε δεν θέλουμε. Οι σκοποί της Δυτικής Μακεδονίας συνεχίζουν να ακούγονται στα πανηγύρια χάρη στην μπάντα των αδελφών Γιώργου και Λάζαρου Βαλκάνη, αλλά και χάρη στον εκ Θεσσαλονίκης μουσικό της jazz, σαξοφωνίστα Φλόρο Φλωρίδη, ο οποίος τα τελευταία χρόνια συνεργάζεται με το συγκρότημα. Πανηγύρια γίνονται τώρα? Πανηγύρια όχι. Τα πανηγύρια γενικά έχουν εξελιχθεί. Ακόμη και ο γάμος που ήταν γάμος παραδοσιακός κάποτε έχει αλλάξει τελείως διαφορετικά. Και τα σχήματα που υπάρχουν όσον αφορά τις μπάντες είναι πάρα πολύ λίγα μάλλον τα σχήματα και αυτά τείνουν να εξαφανιστούν γιατί δεν μαθαίνουν τα νέα παιδιά πνευστά. Λίγα είναι τα παιδιά. Βέβαια τώρα αρχίζουν κάπως και μαθαίνουν, αλλά δεν είναι όπως ήταν πριν από πολλά χρόνια. Γιατί σε κάθε χωριό ή σε κάθε πόλη υπήρχαν αρκετές μπάντες. Τώρα ακόμα και οι μπάντες του Δήμου αρχίζουν και χάνονται.
Η μουσική της μπάντας της Φλόρινας είναι οι περισσότεροι δημόσιοι υπάλληλοι, άλλος στο Δήμο, άλλος στο δασαρχείο, άλλος δάσκαλος μουσικής στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Οι μαθητές τους θα βρουν πολλά δημοτικά τραγούδια κατεγραμμένα σε νότες, μια τύχη που δεν είχαν οι εμπειροτέχνες μουσικοί άλλων εποχών.